Αν είναι η πρώτη σας επίσκεψη στο κανάλι Μία Κόλπα, μη διστάσετε να κάνετε εγγραφή και να ενεργοποιήσετε και το καμπανάκι για να λαβαίνετε αμέσως τα βίντεο που με πολύ αγάπη και μεράκι ετοιμάζω για σας. Η σωστή αποθήκευση των ειδών διατροφής είναι εξίσου σημαντική με την αγορά των σωστών συστατικών. Εάν δεν αποθηκεύετε σωστά τα τρόφιμα, θα διαρκέσουν λιγότερο χρόνο, αλλά θα χάσουν και ένα μεγάλο μέρος της θρεπτικής τους αξίας. Η διατροφή με κατεστραμμένα προϊόντα θα βλάψει την υγεία και μπορεί ακόμη και να σας αρρωστήσει. Επιπλέον, θα χαθεί και η γεύση και το μόνο που θα σας μείνει θα είναι η σκέψη πως παταλήσατε χρόνο και χρήμα. Το αλεύρι το αγοράζουμε συνήθως σε χάρτινη συσκευασία και αυτό που κάνουμε είναι να το αποθηκεύουμε έτσι στο ντουλάπι. Αλλά αυτό μπορεί να μειώσει τη διάρκεια ζωής του. Για το λευκό αλεύρι μπορείτε να παρατείνετε τη διάρκεια ζωής του αποθηκεύοντάς το σε αεροστεγές δοχείο σε δροσερό μέρος. Για αλεύρια ολικής αλέσεως και ξηρών καρπών πρέπει να διατηρείτε το δοχείο στο ψυγείο ή στην κατάψυξη. Ποτέ μην αποθηκεύετε αλεύρι ολικής αλέσεως ή ξηρών καρπών σε θερμοκρασία δωματίου, καθώς η υψηλή περιεκτικότητα σε λάδι θα το κάνει να ταγγίσει. Επίσης, είναι καλύτερο να χρησιμοποιήσετε το αλεύρι μέσα σε λίγους μήνες από την αγορά του. Και επειδή το αλεύρι έχει και άλλες απίστευτες χρήσεις, δείτε ένα σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Μία Κόλπα. Τον σύνδεσμο θα τον βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το ψωμί είναι βασικό είδος σε πολλά νοικοκυριά. Είτε αγοράζετε λευκό ψωμί, ψωμί σταρένιο ή πολύσπορο ψωμί, αν το αποθηκεύετε στο ψυγείο, τότε κάνετε λάθος. Το αλεύρι σίτου που χρησιμοποιείται για την παρασκευή ψωμιού είναι γεμάτο με κόκκους αμύλου και καθώς το άμυλο εκτίθεται στην υγρασία, διασπάται και κάνει το ψωμί να στεγνώνει γρήγορα. Διατηρείτε πάντα το ψωμί σας σε δροσερό, ξηρό μέρος, μακριά από το άμεσο ηλιακό φως. Βάλτε το ψωμί σας σε ένα κουτί ψωμιού, στον πάγκο και τοποθετήστε το με την κομμένη πλευρά προς τα κάτω στην ξύλινη σανίδα για να μην στεγνώσει γρήγορα. Όσοι ζουν σε περιοχή με υψηλή υγρασία πρέπει να αγοράζουν όσο φρέσκο ψωμί χρειάζονται και να αποφεύγουν να το αποθηκεύουν για την επόμενη μέρα. Και για το ψωμί υπάρχουν βίντεο στο κανάλι Μία Κόλπα και τους σχετικούς συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Όσον αφορά την αγορά πατάτας, οι περισσότεροι από εμάς καταλήγουμε να τις αγοράζουμε σε τεράστιες ποσότητες. Οι πατάτες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για την προετοιμασία ενός ατελείωτου αριθμού πιάτων και το πιο σημαντικό, τόσο οι ενήλικες όσο και τα παιδιά τις απολαμβάνουν. Αλλά αν δεν αποθηκεύσετε τις πατάτες με τον σωστό τρόπο, θα αρχίσουν να βγάζουν φύτρα ή θα χαλάσουν γρήγορα. Αποφύγετε να αποθηκεύετε τις πατάτες στο ψυγείο, καθώς θα τις κάνει γλυκές και αμμώδεις στη γεύση. Ποτέ μην αποθηκεύετε τις πατάτες κοντά στο άμεσο ηλιακό φως ή σε ζεστά σημεία όπως κάτω από τον νεροχύτη ή πάνω από το φούρνο, καθώς μπορεί να διαγείρει την ανάπτυξη μιας τοξίνης που μπορεί να είναι επιβλαβής για την υγεία σας. Πρέπει επίσης να κρατήσετε πατάτες μικρότερου μεγέθους μακριά από μήλα και αχλάδια, καθώς τα φρούτα μπορεί να πάρουν τη γήινη γεύση του κονδύλου. Είναι καλύτερο να αποθηκεύετε τις πατάτες σε ένα δροσερό σκοτεινό μέρος, όπως ένα κελάρι ή ντουλάπι. Εάν τις έχετε πλύνει, αφήνετε πάντα τις πατάτες να στεγνώσουν καλά πριν τις αποθηκεύσετε. Περισσότερα για τις πατάτες μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Μία Κόλπα. Οι σύνδεσμοι βρίσκονται κάτω από τούτο το βίντεο. Ο φρέσκος βασιλικός έχει ωραίο άρωμα, γι' αυτό οι άνθρωποι λατρεύουν να χρησιμοποιούν αυτό το βότανο στη μαγειρική τους. Τον φρέσκο βασιλικό που θα κόψετε από τη γλάστρα ή θα αγοράσετε από κάποιο σούπερ μάρκετ, αν θα περισσέψει, μην τον βάλετε στο ψυγείο για να τον διατηρήσετε. Γιατί η κρύα θερμοκρασία του ψυγείου καταστρέφει τα ευαίσθητα φύλλα βασιλικού και θα μαυρίζουν σε 1 ή 2 μέρες. Είναι καλύτερο να αποθηκεύετε φρέσκο βασιλικό σε υγρό και δροσερό μέρος. Μπορείτε να τυλίξετε τα στελέχη σε μια υγρή χαρτοπετσέτα και να τα τοποθετήσετε σε μια επανασφραγιζόμενη πλαστική σακούλα.
Αποθηκεύστε το στο σιρτάρι με ελεγχόμενη θερμοκρασία ή στην πόρτα του ψυγείου. Μπορείτε επίσης να κόψετε τα κοτσάνια, να τα βάλετε σε ένα βάζο με νερό και να το αφήσετε στον πάγκο ή σε ένα ηλιόλουστο περβάζι. Περισσότερα για τον βασιλικό μπορείτε να δείτε σε σχετικό βίντεο που υπάρχει στο κανάλι Mea Culpa. Όσο για τον σύνδεσμο υπάρχει κάτω από τούτο το βίντεο. Τα αμύγδαλα, τα κάσιους, τα καρύδια και άλλα είδη ξηρών καρπών αποτελούν ένα υγιεινό σνακ και έχουν γίνει απαραίτητο μέρος της διατροφής μας. Οι ξηροί καρποί που έχουν και ένα κόστος, αν δεν τους αποθηκεύσετε σωστά, θα πρέπει να τους πετάξετε στα σκουπίδια. Αφού τους αγοράσετε, βάλτε τους ξηρούς καρπούς σε μια επανασφραγιζόμενη σακούλα ή ένα αεροστεγές δοχείο και βάλτε τα στο ψυγείο. Οι δροσερές, ξηρές συνθήκες μπορούν να βοηθήσουν τους ξηρούς καρπούς να διαρκέσουν για 1 χρόνο ή περισσότερο. Μην αποθηκεύετε ποτέ τους ξηρούς καρπούς σε θερμοκρασία δωματίου. Το φυσικό λάδι σε αυτά τα αγγίζει πιο γρήγορα σε θερμοκρασία δωματίου και αναπτύσσουν μια έντονη και πικρή γεύση. Επίσης, αποφύγετε να κρατάτε τους ξηρούς καρπούς κοντά σε θερμότητα, κάτι που μπορεί να προκαλέσει την πιο γρήγορη αλλίωση του φυσικού λαδιού. Περισσότερα για τους ξηρούς καρπούς μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το σκόρδο, καθώς και άλλα της ίδιας οικογένειας όπως τα κρεμμύδια και τα ασκαλόνια, χρησιμοποιούνται τακτικά στη μαγειρική. Αλλά πολλοί από εμάς δεν τα αποθηκεύουμε σωστά και καταλήγουμε να πετάμε ένα μεγάλο μέρος. Πρέπει να αποθηκεύσετε το σκόρδο, τα κρεμμύδια και τα ασκαλόνια σε ζεστό, ξηρό μέρος όπως ο πάγκος της κουζίνας. Διατηρήστε τα σε δίχτυωτές σακούλες ή καλάθια για καλύτερο αερισμό. Μην τα διατηρείτε ποτέ στο ψυγείο, καθώς η έκθεση στο κρύο και την υγρασία θα προκαλέσει σύψη και ριζοβολία. Επιπλέον, δεν πρέπει να βάζετε σκόρδο και κρεμμύδια κοντά σε φρούτα που ωριμάζουν. Οι ισχυρές ενώσεις θείου σε αυτά μπορούν να αλλοιώσουν άλλα ώριμα προϊόντα. Περισσότερα για το σκόρδο, τα κρεμμύδια και τα ασκαλόνια μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Για να απολαύσετε ένα καλό φλιτζάνι καφέ, είναι σημαντικό να αποθηκεύετε σωστά τους κόκκους και τον αλεσμένο καφέ. Διαφορετικά θα καταλήξετε να φτιάξετε ένα πολύ κακό φλιτζάνι καφέ που δεν θα σας αρέσει. Πρέπει να αποθηκεύετε τον καφέ σε κόκκους ή αλεσμένο σε ένα αδιαφανές αεροστεγές δοχείο και να το διατηρείτε μακριά από πηγές θερμότητας για να διατηρήσει τη φρεσκάδα και την πλήρη γεύση του. Ποτέ μην αποθηκεύετε κόκκους καφέ ή αλεσμένο καφέ στην κατάψυξη ή στο ψυγείο, ειδικά αν τον χρησιμοποιείτε καθημερινά. Η λήψη καφέ μέσα και έξω από την κατάψυξη σε καθημερινή βάση οδηγεί σε διακυμάνσεις της θερμοκρασίας που μπορεί να επηρεάσουν τη γεύση. Επίσης, επειδή είναι υγροσκοπικοί οι κόκκι καφέ, μπορούν εύκολα να απορροφήσουν την υγρασία από τη γύρω περιοχή και αυτό μπορεί να επηρεάσει το άρωμα και τη γεύση τόσο των κόκκων του καφέ όσο και του αλεσμένου. Ένα αεροστεγές δοχείο θα εξασφαλίσει ότι παραμένει απαλλαγμένο από υγρασία. Και για τον καφέ υπάρχουν αρκετά βίντεο στο κανάλι Mea Culpa και τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Το καλό κρασί είναι ένα πολύτιμο αγαθό, αλλά αν το μπουκάλι κρασιού δεν έχει αποθηκευτεί σωστά, δεν θα μπορέσετε ποτέ να απολαύσετε την αυθεντική γεύση του αγαπημένου σας κρασιού. Εάν το μπουκάλι κρασιού έχει φελό, πρέπει να αποθηκεύσετε το μπουκάλι στο πλάι για να διατηρείτε ο φελός υγρός. Όταν ο φελός δεν είναι υγρός, ο αέρας θα μπει εύκολα στο μπουκάλι και το κρασί σύντομα θα χαλάσει. Η σχάρα κρασιού πρέπει να τοποθετηθεί σε δροσερό μέρος όπου δεν υπάρχει άμεσο ηλιακό φως. Το να βάζετε κρασί πάνω από το ζεστό ψυγείο είναι επίσης κάτι που πρέπει να αποφύγετε. Αποφύγετε να αφήσετε το κρασί για πολλή ώρα στο ψυγείο, γιατί μπορεί να στεγνώσει ο φελός. Μόλις ανοίξει ένα μπουκάλι κρασιού, τοποθετήστε ξανά το φελό και προσπαθήστε να τον χρησιμοποιήσετε μέσα σε λίγες μέρες. Καρικεύματα όπως το κέτσαπ και η μουστάρδα χρησιμοποιούνται ευρέως σε πολλά νοικοκυριά.
Τα καρικεύματα δεν πρέπει να διατηρούνται στον πάγκο ή στο ντουλάπι για πολύ καιρό. Αυτό μπορεί να τα κάνει να αρχίσουν να χάνουν τη γεύση τους. Αφού ανοίξετε ένα μπουκάλι ή γυάλα καρικευμάτων, βάλτε το στο ψυγείο για να αυξήσετε τη διάρκεια ζωής. Η δροσερή θερμοκρασία βοηθά στη διατήρηση της γεύσης και της φρεσκάδας των καρικευμάτων για μήνες. Περισσότερα για το κέτσαπ και τη μουστάρδα μπορείτε να δείτε σε σχετικά βίντεο που υπάρχουν στο κανάλι Mea Culpa. Τους συνδέσμους θα τους βρείτε κάτω από τούτο το βίντεο. Τα φάρμακά σας πρέπει να φυλάσσονται σωστά. Η αποθήκευση φαρμάκων σε λάθος μέρος μπορεί να είναι εξαιρετικά επιβλαβής για την υγεία σας. Αν έχετε ντουλαπάκι φαρμακείο στο μπάνιο, δεν κάνετε καλά και δεν πρέπει να κρατάτε τα φάρμακα εκεί, γιατί οι ατμοί όταν κάνετε μπάνιο ή ντους ή τα φώτα πάνω από αυτό θα βλάψουν τα φάρμακα. Η ζέστη, το κρύο, η υγρασία και το φως μπορούν να βλάψουν το φάρμακο και να το καταστήσουν λιγότερο αποτελεσματικό. Αποθηκεύστε τα φάρμακά σας σε ένα σιρτάρι ή σε ένα δροσερό σκοτεινό σημείο σε ένα ντουλάπι της κουζίνας. Θυμίζω να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις μας δίνεις και ένα like.